Το πείραμα με την ονομασία Σύμπαν 25 αποτελεί ένα από τα τρομακτικότερα πειράματα στην ιστορία της επιστήμης, το οποίο μέσα από τη συμπεριφορά μιας αποικίας ποντικιών αποτελεί μια απόπειρα για να εξηγήσουν οι επιστήμονες τις ανθρώπινες κοινωνίες. Η ιδέα για το Σύμπαν 25 προήρθε από τον Αμερικάνο επιστήμονα John Calhoun, ο οποίος έφτιαξε έναν ιδανικό κόσμο μέσα στον οποίο θα ζούσαν και θα αναπαράγονταν εκατοντάδες ποντίκια. Πιο συγκεκριμένα, ο Calhoun έφτιαξε το λεγόμενο παράδεισο των ποντικιών, έναν ειδικά σχεδιασμένο χώρο όπου τα τρωκτικά είχαν αυθονία σε φαγητό και νερό, καθώς και μεγάλο χώρο για να ζουν. Στην αρχή τοποθέτησε 4 ζευγάρια ποντικιών που σε σύντομο χρονικό διάστημα άρχισαν να αναπαράγονται, με αποτέλεσμα ο πληθυσμός τους να μεγαλώνει με ραγδαίο ρυθμό. Ωστόσο, έπειτα από 315 ημέρες, ο πολλαπλασιασμός τους άρχισε να μειώνεται αισθητά. Όταν ο αριθμός των τρωκτικών έφτασε στο 600, σχηματίστηκε μια ιεραρχία ανάμεσά τους και τότε έκαναν την εμφάνισή τους οι λεγόμενοι άθλιοι. Τα μεγαλύτερα τρωκτικά άρχισαν να επιτίθενται απέναντι σε αυτή την ομάδα, με αποτέλεσμα πολλά αρσενικά να αρχίσουν να καταραίουν ψυχολογικά. Αυτό είχε ως συνέπεια να μην προστατεύουν τα θηλυκά και αυτά με τη σειρά τους να γίνονται επιθετικά απέναντι στα μικρά τους. Όσο πέρναγε ο καιρός, τα θηλυκά δείχναν όλο και περισσότερο επιθετική συμπεριφορά, στοιχεία απομόνωσης και έλλειψη διάθεσης αναπαραγωγής. Παρατηρήθηκε υπογεννητικότητα και παράλληλα αύξηση θνησιμότητας στα νεότερα τρωκτικά. Τότε εμφανίστηκε μια νέα κατηγορία αρσενικών τρωκτικών, τα λεγόμενα όμορφα ποντίκια. Τα αρνούνταν να ζευγαρώσουν με τα θηλυκά ή να πολεμήσουν για το χώρο του. Το μόνο που τα απασχολούσε ήταν το φαγητό και ο ύπνος. Σε κάποια φάση, τα όμορφα αρσενικά και τα απομονωμένα θηλυκά αποτελούν την πλειοψηφία του πληθυσμού. Όσο πέρναγε ο καιρός, η θνησιμότητα των νεαρών έφτασε στο 100% και η αναπαραγωγή στο 0. Ανάμεσα στα ποντίκια υπό εξαφάνιση παρατηρήθηκε ομοφυλοφιλία και, ταυτόχρονα, αυξήθηκε και ο κανιβαλισμός, παρά το γεγονός ότι υπήρχε άφθονο φαγητό. Την 1780η μέρα του πειράματος πέθανε και το τελευταίο ποντίκι του σύμπαντος 25. Ο John Calhoun επανέλαβε το ίδιο πείραμα άλλες 25 φορές και κάθε φορά το αποτέλεσμα ήταν ίδιο. Το επιστημονικό έργο του Calhoun χρησιμοποιήθηκε ως μοντέλο ερμηνείας της κοινωνικής κατάρρευσης και η έρευνά του λειτουργεί ως άξονας μελέτης της αστικής κοινωνιολογίας και της ψυχολογίας.